Αφού έχεις φουτουγένεια ρε μαλάκα, τι κάνουμε. Ρε μαλάκα, τα φτιάξουμε, τα κόψουμε τα βίντεο και τα φτιάξουμε, τα βάλουμε στο ίντερνετ. Θα μας πει κιόλας το 58 και γαμάει λέει. Θα το κόψουμε αυτό ρε μαλάκα. 58 πριόνι, 38 λαγάκια και γαμάει. Και περνάει με 100 χιλιόμετρα. Εγώ πάτε πάω στη Αυτό συνέχεια. μέσα βίντεο, αν συζητήσουμε, ξέρεις. Βάλτε το εκεί δίπλα από αυτό. Τη γράψε, αλλά είναι κοιτάξτε το διαβολές. Έφαγα ένα έντομο. Τι θα τα πει. Το καλό το είχα πάθει εγώ στην φυσικάδα. Διαφορά ζούμε λίγο.